Άρη, που ζήξε το λιώνει του γάμου, το πύργο το λευκό. Στον γάμο τη μάνα την καρά που κάνε και το κάτω σε αριανό. Πάω. Είναι του Άρη, παρακαλώ, δώστε εδώ. Κοίταξε εδώ Άρης, άντε γεια, καλά Θεσσαλονίκη. Γαμώ τις μάνες τους. Έξω ρε. Μου έφερε και κύπελο κιόλας. Τραβά βίντεο κύριε μου. Μαλάκα μας Τραβάω εγώ φτάνε βίντεο. Μας φτάνε ρε. Ποιος? Κοίτα πέναλτι. Σκύψε στην κολάρα, κάρεσε τα όλα τα μουνιά μου. Λέτε κυρίες και κύριοι, το μοναδικό γκολ που πήγε στο Παναθηναϊκό Στάρι τελικός κυπέλλου, τους γαμίσατε με τη μάνα ανάποδα. Πάρε μωρή Καριόλα. Έτσι ρε. Γαμώ τη μάνα σου. Και μάτρα μαλάκα. Είναι ένα φωτό το μαγικό. Δώστε μου λίγο για να πιω. Το βάο μου να μοιραστώ και να φοράξω στο Θεό. Πανάτα μου, σε αγαπώ. Σαν ηρωίνη στο σκληρό ναρκωτικό. Σαν το χασίς, το LSD. Για σένα πάω μαξουρώνει όλη γη. Όλη γη. Πανάτα μου, Σε αγαπώ. Όπου κι αν παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Και πάω εδώ. Και πάω εκεί. Για σένα πάω μαξουρώνει όλη γη. Όλη γη. Πανάτα μου, Σε αγαπώ. Όπου κι αν παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Στο τέλος. Έλα μωρέ μπουρδέλο, γάμω το σκόλο σου. Γάμω τον Άρη και τα πατήσια. Παναθηναϊκός FC man. Έλα γαμπρί μουνιά. Βάλτε δεν να Γάμω φάνει το το σήμα. δάνα και τα κεντρικά. Σήμα κάει. Και παλαιόλοι. Δεν έρχονται για μας. Δεν έρχονται. Αυτό είναι μόνο το πλέον. Θα σε γαμώξω το Ιάρη, το Μασάρι. Ό,τι να φοράνε τα πουλέλα του φιλής. Γράψει να φοράνε, αυτοί που σας γαμάνε. Πάω θρησκεία, χειρά 13, 40 χρόνια γράφουμε ιστορία. Το νησίο, τύρα 13, 40 Ρουφιάνοι, κόβεται το λιμάνι. Γαβρί μουνιά, γαμώ το φιλέ, γαβρί μουνιά. Μουνιά, γαμώ το φιλέ. Γκίζι man, γκίζι. Ρίξαλα τα τζάμια στον ηλεκτρικό, τα αίματα βοτάμια, στα αρχίδια μας τα δυο. Το μόνο που έχω μάθει από παιδί μικρό, στα αρχίδια μου να γράφω τον Ολυμπιακό. Όλοι λέμε, να γεμίσουμε, στο Πειραιά να πάμε, στον Κάρος να γαμίσουμε. Έχει μας την καρδιά, ένα πουσταρά, στις κρυβαστά στενά, η μάνα σαν μουνιά, έφτιαξε δουλειά. Το σήμα. Και γαμιότανε, Άντε γεια. και γαμιότανε, και έκανε παιδιά στον το Πειραιά, εσάς τα μπάσταρδα. Ολέ, ολέ. From Γκίζι with low man. Στο YouTube θα πάει αυτό, στο YouTube. YouTube, Greece man. Kenny and Jay. Είμαστε